Καταρχήν θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε, εσάς και όλο το λαό του ελληνικού, για τη στήριξη που μας έδωσε την προηγούμενη Κυριακή. Το 2010, στον πρώτο γύρο είχαμε πάρει σχεδόν 50%. Το υψηλότερο ποσοστό που είχε πάρει ποτέ η παράταξή μας, κατεβαίνοντας από μόνη της, χωρίς συνεργασία με άλλες παρατάξεις, από την ίδρυσή της. Την περασμένη Κυριακή πήραμε σχεδόν 48%. Διατηρήσαμε δηλαδή σχεδόν ατόφιο το πολύ υψηλό ποσοστό μας, παρά το γεγονός ότι τώρα δώσαμε την εκλογική μάχη κάτω από πολύ πιο δύσκολες συνθήκες σε σχέση με το 2010. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και δείχνει τους ισχυρούς δεσμούς που μας συνδέουν με το ελληνικό. Μερικοί φίλοι παραπονιούνται και λένε ότι έπρεπε να πάρουμε εδώ μεγαλύτερο ποσοστό. Όμως νομίζω ότι αυτό που οφείλουμε να κάνουμε είναι να ευχαριστήσουμε τον κόσμο. Όπως και χτες ευχαριστήσαμε το λαό της Αργυρούπολης που και αυτός μας έδωσε ένα ποσοστό πολύ υψηλότερο από αυτό του 2010. Το καθήκον μας λοιπόν δεν είναι να παραπονιόμαστε, αλλά να προσπαθούμε να ερμηνεύουμε γιατί συμβαίνει το ένα ή το άλλο και να προσπαθούμε να πείθουμε τον κόσμο, να κερδίζουμε τον κόσμο κοντά μας. Τα 3,5 χρόνια έχουν μαζευτεί παράπονα στους συμπολίτες μας ότι δεν τους προσέξαμε όσο την περασμένη τετραετία, ότι δεν με βλέπουν κοντά τους όπως πριν, ότι δεν ικανοποιούμε τα αιτήματά τους όπως πριν, ότι υπάρχουν νέα προβλήματα που προέκυψαν, όπως η λειτουργία του μετρό, ας πούμε, που δεν μπορέσαμε να αντιμετωπίσουμε ικανοποιητικά μέχρι τώρα. Πώς θα διαχειριστούμε αυτό το ζήτημα? Πώς αλλιώς από το να τους πούμε την αλήθεια. Όλη την αλήθεια όμως. Και τις πλευρές που ίσως δεν βλέπουν και μένουν μόνο στο παράπονο. Είναι γεγονός ότι αυτά τα 3,5 χρόνια δεν μπορέσαμε να είμαστε όπως πριν. Όμως αυτό δεν οφείλεται στο ότι αλλάξαμε εμείς. Ότι μειώθηκε το ενδιαφέρον μας για την πόλη. Ότι δουλέψαμε λιγότερο. Οφείλεται στο ότι άλλαξαν δραματικά οι συνθήκες σε σχέση με πριν. Μπορούμε νομίζω να το πούμε αυτό στον κόσμο, ειλικρινά, γιατί αυτή είναι η αλήθεια και νομίζω ότι θα μας πιστέψουν. Γιατί μας γνωρίζουν καλά. Δεν είμαστε χτεσινοί. Δίνουμε τη ζωή μας για την πόλη μας. Και να τους θέσουμε, θα έλεγα, το ερώτημα ως εξής. Θα μείνουμε μόνο στο παράπονο και θα παραβλέψουμε μια ολόκληρη διαδρομή, μια συγκεκριμένη στάση και πολιτική και θα αναδείξουμε στη Δημοτική Αρχή τον υποψήφιο δήμαρχο της Ενωμένης Πόλης και την ηγετική της ομάδα που θα λειτουργήσουν ως όργανα της κυβέρνησης και των οικονομικών συμφερόντων, ως εξουσιαστές μέσα στην πόλη, ως μια δύναμη αλαζονική που δεν διστάζει μπροστά σε τίποτε για να πετύχει το στόχο της, που χρησιμοποιεί συστηματικά το ψέμα και τη συκοφαντία? Αξίζει αυτό στην πόλη μας? Συμπολίτησες και συμπολίτες, μήπως είμαστε υπερβολικοί όταν λέμε ότι ο υποψήφιος δήμαρχος και η ηγετική ομάδα της Ενωμένης Πόλης είναι ό,τι χειρότερο θα μπορούσε να συμβεί στο Δήμο μας? Όσοι τους γνωρίζουν από κοντά δεν έχουν καμία αμφιβολία. Μας το λένε αυτό εδώ και 3,5 χρόνια και αυτές τις μέρες. Όχι μόνο άνθρωποι που είναι σε άλλες παρατάξεις, αλλά και άνθρωποι που για διάφορους λόγους παραμένουν ή συνεργάστηκαν πρόσφατα με την Ενωμένη Πόλη. Όμως είναι και πολλοί κόσμος που δεν τους γνωρίζει και ξεγελιέται. Τα χαμόγελα, οι χαιρετούρες, τα γυαλιστερά φυλάδια και τα βιογραφικά, τα ταξίματα και οι υποσχέσεις ξεγελούν αρκετό κόσμο. Με κάθε ευκαιρία, ο υποψήφιος δήμαρχος της Ενωμένης Πόλης λέει ότι εκπροσωπεί το νέο και την ελπίδα στο Δήμο μας. Το νέο και η ελπίδα είναι ο άνθρωπος που στηρίζουν με μανία η κυβέρνηση, τα οικονομικά συμφέροντα στην παραλία και το αεροδρόμιο,
και τα διαπλεκόμενα μέσα μαζικής ενημέρωσης που εκμαυλίζουν καθημερινά τη συνείδηση του λαού μας? «Πες μου τους φίλους σου, να σου πω ποιος είσαι», λέει μια λαϊκή παροιμία. Οι φίλοι του υποψήφιου δημάρχου της Ενωμένης Πόλης, αυτοί που με μανία τον στηρίζουν, έχουν τσακίσει τη ζωή των απλών ανθρώπων. Έχουν φέρει στην απόγνωση εκατομμύρια Ελλήνων. Δεν είναι το νέο και η ελπίδα. Είναι το παλιό και η απελπισία. Αυτό πρέπει πολύ απλά και άμεσα να το θυμίσουμε σε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο μέχρι και τη στιγμή που θα πάει στην κάλπη. Είναι επίσης γνωστό ότι ο υποψήφιος δήμαρχος της Ενωμένης Πόλης σε όλη την προεκλογική περίοδο τάζει τα πάντα στους πάντες. Θέσεις στο Δήμο, θέσεις εργασίας στο αεροδρόμιο, έχει συγκεντρώσει ωραίες φωτογραφίες και τις έχει ονομάσει αυτό πρόγραμμα και ρωτάμε εμείς, αυτό είναι το νέο και η ελπίδα για την πόλη μας, για την κοινωνία μας? Οι υποσχέσεις στους ψηφοφόρους για να τους πάρουμε την ψήφο είναι τόσο παλιό όσο και οι εκλογές. Είναι κάτι που όλοι καταδικάζουμε ως ένα στοιχείο μιας παλαιοκομματικής λογικής πελατειακών σχέσεων. Αυτό δεν πρέπει να το πούμε στον κόσμο? Τις τελευταίες μέρες προσθέθηκε και ένα νέο στοιχείο που δείχνει την ποιότητα του υποψηφίου δημάρχου και των συνεργατών του. Οι απειλές ενάντια σε εργαζόμενους του Δήμου, που η στάση τους και οι επιλογές τους δεν τους είναι αρεστές. Αν έτσι φέρονται σήμερα, μπορείτε να σκεφτείτε τι θα κάνουν αύριο. Την Τετάρτη που μας πέρασε, προχτές, βγάλαμε και μοιράζουμε 2 ανακοινώσεις που λένε τι εκπροσωπεί πολιτικά, για να μην ξεγελάει τον κόσμο ότι είναι ανεξάρτητος, και λένε και για τις υποσχέσεις και τα ταξίματα. Φωνάζουν από την άλλη μεριά ότι τους βρίζουμε και βγαίνουν το βράδυ και τις μαζεύουν τις ανακοινώσεις. Δεν τους βρίζουμε, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Πολιτική κριτική κάνουμε και μάλιστα απολύτως τεκμηριωμένη. Αυτοί είναι που μας κατασυκοφαντούν, όχι μόνο τώρα προεκλογικά, αλλά όλα αυτά τα 3,5 χρόνια. Είναι πολύ μακρύς ο κατάλογος με τα ψέματα και τις συκοφαντίες που έχουν κατά καιρούς πει. Θα χρειάζονταν πάρα πολλή ώρα για να τα απαντήσουμε όλα αυτά. Σταχυολογώ 2 μόνο παραδείγματα από αυτά που υπόθηκαν χτες εδώ από αυτό το βήμα. Ότι δεν έχω δουλέψει ποτέ στη ζωή μου. Ότι κρύβω το πόθεν έσχες μου. Άρα υπονοείται παράνομος πλουτισμός από το αξίωμά μου ως δήμαρχος. Άλλες φορές το έχουν πει πιο καθαρά. Ότι κλέβω από τις προμήθειες του Δήμου. Ότι εκβιάζω τους πολίτες ή εργαζόμενους του Δήμου για το τι θα ψηφίσουν. Νομίζω ότι με γνωρίζετε, γνωρίζετε την οικογένειά μου, γνωρίζετε πως ζω. Δεν χρειάζεται να πω τίποτε περισσότερο, παρά μόνο ότι αυτά που λέει χαρακτηρίζουν την ποιότητα αυτού του ανθρώπου. Εχθές προσπάθησε να κολακεύσει το ποντιακό στοιχείο εδώ στην πόλη μας και το σύλλογο, κατά τη συνήθη τακτική του. Είπε ότι δεν στήριξα το σύλλογο στο πρόβλημα που αντιμετώπισε με τη μία από τις 2 εγκαταστάσεις που αξιοποιεί μέσα στο πρώην αεροδρόμιο, από όπου εκδιώχθηκε από την κυβέρνηση, στα πλαίσια της πολιτικής της για την εκαθάριση του χώρου, προκειμένου να παραδοθεί ελεύθερος στους επενδυτές. Μάλιστα είπε ότι παγίδεψα το σύλλογο. Η αλήθεια είναι ότι παλέψαμε και θα συνεχίσουμε να παλεύουμε για να υλοποιηθεί η επεξεργασμένη πρόταση που έχουμε διατυπώσει σε συνεργασία με τους όμορους Δήμους και το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο για την αξιοποίηση του ελληνικού προς όφελος του λαού ενάντια στο πλιάσικο που επιχειρεί η κυβέρνηση μαζί με τα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα. Πρόταση η οποία συμβάλλει στην ανάπτυξη, συμβάλλει στη δημιουργία θέσεων εργασίας πραγματικών και όχι φανταστικών και με δικαιώματα, στην προστασία του περιβάλλοντος και της ποιότητας ζωής των ανθρώπων που αποτελούν την κύρια παραγωγική δύναμη της κοινωνίας μας και προνοεί για τις επόμενες γενιές. Πρόταση ρεαλιστική και εφαρμόσιμη άμεσα κάτω από ορισμένες πολιτικές προϋποθέσεις.
Στα πλαίσια αυτής της γενικής πολιτικής αντιδράσαμε μαζί με πολλούς άλλους, πάντοτε μέσα από μια διαδικασία συζήτησης και συναπόφασης για το τι κάνουμε κάθε φορά, στην εκδίωξη δεκάδων φορέων, συλλόγων και υπηρεσιών που δραστηριοποιούνται στον χώρο αυτό. Μεταξύ αυτών και η Ένωση Ποντίων Σουρμένων, αλλά και ο Δήμος μας και ο Σύλλογος Κριτών Ελληνικού και ο Υπόκαμπος. Το θέμα δεν έχει κλείσει, αγαπητές φίλες και φίλοι. Θέλω να το τονίσω αυτό. Τίποτε δεν έχει κλείσει ακόμα. Συνεχίζουμε να το παλεύουμε. Έχει πολύ δρόμο ακόμα αυτή η υπόθεση. Εμείς σε κάθε περίπτωση είμαστε και θα είμαστε κοντά σε όλους τους συλλόγους που αντιμετωπίζουν αυτό το πρόβλημα και φυσικά και στην Ένωση Ποντίων Σουρμένων, που αποτελεί ένα σημαντικό στοιχείο της ταυτότητας και της ιστορίας της πόλης μας. Θέλω με την ευκαιρία να προσθέσω ότι στις συνθήκες του ενιαίου Δήμου κάναμε μια μεγάλη και ειλικρινή προσπάθεια να στηρίξουμε την Ένωση Ποντίων Σουρμένων και την όσο το δυνατόν καλύτερη διοργάνωση του Παποντιακού Πανηγυριού. Εμείς, μέσα από γκρίνιες, μέσα από διάφορων ειδών δυσκολίες, σε χαμηλότερο επίπεδο από ό,τι πριν, ωστόσο κάναμε το καθήκον μας απέναντι στην παράδοση και την ιστορία της πόλης μας. Γιατί είμαστε κι εμείς ένα μέρος της, ταυτιζόμαστε με αυτή. Η άλλη πλευρά τι έκανε? Δεχθήκαμε έντονη κριτική και συκοφάντηση γι' αυτό από την Ενωμένη Πόλη και ιδιαίτερα από τον αντιπρόεδρό της, τον κύριο Τσαρπαλή. Και η μέχρι τώρα στάση τους προϊονίζει τι θα κάνουν και στο μέλλον. Είναι αλήθεια ότι απέναντί μας έχουν συνασπιστεί διάφοροι. Η ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας καταρχήν, κεντρικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ, οικονομικά συμφέροντα, διαπλεκόμενα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Θα ακούσατε χθες και σήμερα ότι μου έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για το τραγικό δυστύχημα και το θάνατο του μικρού παιδιού στο Λούνα Πάρκ. Να σας πω ότι και εγώ από τα μέσα ενημέρωσης το έμαθα. Δεν μου έχει κοινοποιηθεί ακόμη κάτι, παρά μόνο η διενέργεια προκαταρκτικής εξέτασης σε βάρος μου, για την οποία έχω πάρει προθεσμία να απολογηθώ μέχρι την ερχόμενη Τρίτη. Είναι φανερό ότι μόλις 2-3-24 ώρα πριν από τις εκλογές διέρευσε και ανακοινώθηκε αυτό από τα μέσα ενημέρωσης για να διαμορφωθεί άποψη σε μια μερίδα του κόσμου πως ό,τι και να κάνουμε αυτοί μπορούν να μας βγάλουν από τη μέση. Θα επαναλάβω αυτό που είπαμε και χτες στην Αργυρούπολη, ότι τη δημοτική αρχή της πόλης μας θα την εκλέξει ο λαός και όχι η κυβέρνηση και τα παπαγαλάκια της. Ο κόσμος είναι η δύναμή μας. Εσείς είστε η δύναμή μας. Είμαι βέβαιος ότι ένα μεγάλο μέρος τοπικών στελεχών που συμμετείχαν και συμμετέχουν στα ψηφοδέλτια των άλλων παρατάξεων θα μας στηρίξει την Κυριακή που έρχεται. Χωρίς δηλώσεις και τυμπανοκρουσίες, όπως κάνουν άλλοι, αλλά με τον καλύτερο και αποτελεσματικότερο τρόπο, ρίχνοντας το ψηφοδέλτιό μας στην κάλπη την Κυριακή και προτρέποντας το φιλικό τους περιβάλλον να κάνει το ίδιο. Το καταλαβαίνουμε αυτό από την επαφή που έχουμε και τις συζητήσεις που έχουμε αυτές τις μέρες. Και είναι βέβαια και οι απλοί ψηφοφόροι που πρέπει να μιλήσουμε. Το καθήκον μας είναι μέχρι και την Κυριακή το βράδυ να είμαστε κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους με σεβασμό στην επιλογή τους και να στηρίξουμε αυτή την επιλογή. Να μην υποταχθούν δηλαδή στις πιέσεις που τους ασκούνται και στα διλήμματα που τους μπαίνουν. Ας επαναλάβω κλείνοντας αυτό που είπα και στην αρχή. Οι αδυναμίες διορθώνονται. Οι δυσκολίες αντιμετωπίζονται. Όταν είμαστε όρθιοι, περήφανοι, δυνατοί στον αγώνα για να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Εκείνο που δεν διορθώνεται και κάνει τη ζωή μας σκυφτή και δυστυχισμένη είναι η υποταγή στα συμφέροντα και η ανοχή στον ηθικό ξεπεσμό και στον εκμαυλισμό των συνειδήσεων. Καλή δύναμη, καλή δουλειά και με τη νίκη. Μπορούμε να το πετύχουμε. Γεια σας.